Σιγά σιγά τα σωστά περιμένω. Πάμε. Ειδικότητες γιατρών, δεν υπάρχει νοσοκομείο, δεν υπάρχουν μηχανήματα. Οπότε σίγουρα υπάρχει μια ανασφάλεια. Κάθε φορά που έρχονται οι κινητές μονάδες, μας γεμίζει με χαρά. Διότι κάνουν πολύ σημαντικές προληπτικές εξετάσεις που σώζουν ζωές. Αν ομιγέννητο υπάρχει κάποιο πρόβλημα, το ανακαλύπτουν και πηγαίνουν στην Αθήνα για ιέση. Έχουμε προσαρμοστεί, δεν είναι δύσκολο. Το δυσκολότερο, επαναλαμβάνω, ότι είναι το θέμα της υγείας. Νιώθεις μια ανασφάλεια όταν δεν έχεις τη δυνατότητα να έχεις μια άμεση και σίγουρη πρόσβαση σε ένα χώρο που θα μπορούν να ελέγξουν με σιγουριά αυτό που έχεις. Να σας πω την αλήθεια, ασφάλεια δεν αισθάνεσαι. Γιατί όπως σας είπα και προηγουμένως, δεν υπάρχει καταρχάς φαρμακείο. Οπότε θα πρέπει να περιμένεις πότε θα έρθουν τα φάρμακα, τα οποία θα έρθουν συνήθως, έρχονται την επόμενη μέρα, μέχρι να μπορέσεις να αντιμετωπίσεις το πρόβλημα το οποίο έχεις. Ανοιχτά τα μάτια καλά. Έβγαλε. Measurement error, press start. Ωραία. Πάμε πάλι. Ποιοι είναι οι αριθμοί? Για πείτε μου ποιοι είναι οι αριθμοί. 8 και 6. Δεν το βλέπω καλά. 4 μέχρι εκεί φτάνουμε. Να σας ρωτήσω. Γιατί αν άρχισεις να έχεις αστάθεια, βλέπεις εδώ που ανοίγει λίγο και δεν τεντώνει. Αυτό πρέπει οπωσδήποτε να το τεντώσουμε καλά. Για σήκω λίγο, σήκω. Ωραία. Εδώ είναι σημαντικό να ερχόμαστε γιατί δεν υπάρχει ιατρική κάλυψη. Οι εξετάσεις για να γίνουν πρέπει να αλλάξουμε νησί. Ναι. Πρέπει να αλλάξουμε νησί. Οπότε καταλαβαίνετε ότι είναι πολύ σημαντικό να μπορούν να κάνουν μέσω μια ακτινογραφία, μια μέτρηση οστικής πυκνότητας για οστοπόρωση και να μπορούμε να ελέγξουμε κλινικά, να βάλουμε τα χεράκια μας, να κάνουμε τη διάγνωση. Πιο συχνά βλέπουμε γυναικολογικά περιστατικά. Έχει τύχει σε νησί να διαγνώσουμε καρκίνο οθικών, η οποία τη στείλαμε σε νοσοκομείο της Θεσσαλονίκης, όπου χειρουργήθηκε, η γυναίκα σώθηκε βασικά. Ήταν σε πρώιμο στάδιο. Και μόνο αυτό που είπε στην συνάδελφό σου προηγουμένως είναι ότι και μόνο ένα περιστατικό να σώσει και να δει, αξίζει το κόπο όλη αυτή η αποστολή. Για ένα περιστατικό. Και μόνο ένα περιστατικό.